και το προφίλ του ανθρώπου στα πουλιά της χήνας που πήρε μαξιλάρι. Μα πάλι που να κοιμηθεί δεν μπορεί, δεν ξέρει. Μένα με συμφέρει δωμάτια που κοιτάνε τον Αύγουστο στο ακάλυπτο τα μέρη, να δίνουν οι γυναίκες κι ας μην τους αγαπάνε, τους άντρες που έχουν απλωθεί στου κρεβατιού το χέρι. Εμένα με συμφέρει να παίρνει φύση να της ψυχής στη μαύρη να σκοτεινή κι εσύ. Να ζούμε για να ζούμε να ρουλάμε την ουσία. Γιατί δεν είναι φινά αυτό είναι φαντασία. Τηλεφωνείς και σου έρχεται το γέλο μας στο πλάνο χειροσύλλα με άσπρο μαλλινάρι και γλώσσα φρέσκια ελληνική χωρίς ούτε να πουλάει. Εμένα με συμφέρει τρίμερα που πάμε με πράγματα και φάρκες φορτωμένοι που μια κομμένη ρίζα ανήμωρη κρατάμε. Πια χορέψτε τη νυχτιά με την καρδιά χαμένη. Εμένα με συμφέρει να παίρνει φύση διοίκηση για τις ψυχές στη μαύρη την άσκοπη διοίκηση. Να ζούμε για να ζούμε για μετά το δημοσίο. Γιατί δεν είναι φινά αυτό είναι θανασία. Εμένα με συμφέρει να θυμώνω κάτι τις Κυριακές και μετά το μεσημέρι που μένεις στο τραπέζι και παίζεις με τα λάδι. Μα κάποια γεύση έχει χαθεί κι ο άνθρωπος ξέρει. Τελικά σύνδρομο είναι αυτό, γιατί δεν πρέπει να περάσουν κάποιες ημέρες και θέλω να είμαι πάντα εδώ. Γιατί ξέρω ότι έχω φίλους. Βασικά για τους φίλους μας τραγουδάμε. Και επειδή αυτό το τελικά, ξέρεις, αυτό με τα χρόνια έχω καταλάβει ότι έρχεται κοντά σου ο κόσμος που εσύ θέλεις. Όσο και να προσπαθείς να το διευρύνεις, να το πότε να το ανοίξεις, πότε να το μικρύνεις, ξέρω, ανάλογα με το τι παρουσιάζεις, τι κάνεις, αυτός που θα έρθει να σε ακούσει είναι αυτός που θέλεις και εσύ. Γι' αυτό και επιμένω και λέω ότι τραγουδώ για τους φίλους μου. Και είστε φίλοι μου και σας ευχαριστώ πολύ. Είναι μια φιλία που είναι πάρα πολλά χρόνια, δεν είναι απλά. Και ανανεώνεται από καινούριους ανθρώπους, από νεότερους. Ή σας παίρνουν από πολύ μικρούς και μεγαλώνουμε μαζί. Εσείς μεγαλώνετε, εγώ δεν. Εγώ δεν ξέρω για ποιο λόγο έχω μείνει
είναι σε μια στασιμότητα. Τέλος πάντων, αστείευομαι. Όσο ακόμα μπορούμε και μιλάμε μεταξύ μας, θα μιλάμε έτσι μέσα από τα τραγούδια και με άξια τραγούδια όπως τα αλλιώς. Τώρα πια είναι ένας δίσκος που έχει κάνει τον κύκλο του. Καταλάβετε τι εννοούσαμε. Γιατί όταν βγήκε πριν ένα χρόνο, λέγαμε να είναι κάπως αλλιώς τα πράγματα. Τώρα πάνε να είναι αλλιώς, πολύ δύσκολα. Πω τι δύσκολα, αλλά αλλιώς. Κακά τα ψέματα. Για ένα και μόνο λόγο, γιατί εμείς είμαστε αλλιώς. Αλλάζουμε. Εμείς καταλαβαίνουμε περισσότερο, καταλαβαίνουμε μέχρι που τους παίρνει, μέχρι που μας παίρνει και μέσα σε όλο αυτό το νορμανδό είμαι σίγουρη ότι γινόμαστε καλύτεροι, παρόλο την τεράστια δυσκολία αυτού του πράγματος. Έτσι λοιπόν, για να μην σας ζαλίζω, θα σας πω δύο τραγουδάκια από το αλλιώς να τα ξαναθυμηθούμε και να πιάσουμε το κορδόνι. Λίγο πολύ τα τραγούδια τα ξέρετε. Έτσι, μια προσωπική αφήγηση. Είναι πάντα. Να έχω έτοιμο το Κάθε φορά Μαριανίσο. γιατί αλλάζετε εσείς. Και έτσι γίνεται. Πάμε. Ξέχασα να σας πω ότι είμαι πολύ.